Πες. Λοιπόν, είναι μια συλλογή με εικόνες, με φορητές εικόνες από εκκλησίες και μοναστήρια της Λευκάδας, όλου του νησιού. Η χρονολόγησή τους ξεκινά από το τέλος του 15ου αιώνα και μεταγενέστερα και οι περισσότερες ανήκουν στην Επτανησιακή σχολή. Συγγνώμη, για να μην έχετε το βοητό. Λοιπόν, οι περισσότερες ανήκουν στην Επτανησιακή σχολή, που όπως γνωρίζετε σημαίνει πιο πολλές επιδράσεις από τις σχολές της Δυτικής Ευρώπης παρά από το Βυζάντιο. Έχουν και βυζαντινά στοιχεία, έχουν όμως περισσότερη ελευθερία και έτσι πιο διαφορετικά θέματα και χρώματα και απεικόνιση όπως οι σχολές της Δυτικής Ευρώπης. Σε όλα τα Ιόνια είχε επικρατήσει άλλο. Σε όλα τα Ιόνια. Αυτό έχει να κάνει και με την ιστορία των Ιωνίων, επειδή μόνο η Λευκάδα είχε λίγο τουρκοκρατία, αλλά είχαν περισσότερο δυτικούς κατακτητές, να το πούμε προστάτες όπως θέλετε. Προστάτες. Προστάτες. Εκείνη την εποχή. Ναι. Λοιπόν, αυτό όλο επηρέασε και την τέχνη τους. Περάσαν Ένετοι, περάσαν Άγγλοι και περισσότερο Χάνοι και οι υπόλοιποι βέβαια, Γάλλοι κλπ. Αυτό επηρέασε και την τέχνη τους. Έτσι ζωγραφίζουν πιο χαρούμενα, πιο ρεαλιστικές οι απεικονίσεις τους. Και πολλές φορές είναι διαφοροποιημένα τα θέματά τους, εξαιτίας αυτού του γεγονότος. Επίσης, εκτός από τις εικόνες Επτανησιακής σχολής, έχουμε ορισμένες που είναι ρώσικες, που θα σας τις δείξω, και βεβαίως οι περισσότερες εικόνες έχουν επιδράσεις και από την Κρητική σχολή. Οι ρώσικες είχε να κάνει και με δωρεές. Οι ρώσικες εικόνες δεν γνωρίζουμε ακριβώς την προέλευσή τους, ενδεχομένως να συνδέονται με το ρώσικο μοναστήρι στο Άγιο Όρος, επειδή υπήρχαν κάποιοι μοναχοί στο Άγιο Όρος από εδώ, ή από εμπόρους που λευκαδίτες που ταξιδεύαν εκεί. Εν πάση περιπτώσει δεν ξέρουμε ακριβώς τον τρόπο που ήρθαν εδώ, πάντως όμως εμείς έχουμε στη συλλογή μας 8 ρώσικες εικόνες. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εκτός από την τεχνοτροπία, οι πιο πολλές εικόνες είναι από τέμπερα σε ξύλο, εκτός από κάποιες που είναι λάδι σε μουσαμά. Τα θέματά τους είναι διάφορα και οι αγιογράφοι. Έχουμε χωρίσει το υλικό μας ανάλογα με τη διαρρύθμιση που είχε το κτίριο αυτό. Θα σας πω μετά τις διαδοχικές του χρήσεις. Στην αίθουσα που βρισκόμαστε είναι εικόνες Αγίων. Και στις άλλες αίθουσες είναι η αίθουσα με τις εικόνες του Χριστού, της Παναγίας και 2 σύνολα από 2 εκκλησίες. Οι αγιογράφοι είναι διάφοροι, όπως είναι ο Δοξαράς, ο Τζέν, ο Κονταρίνης, ο Πατσαράς, ο Αρκελές κλπ. Αυτά μέχρι τώρα. Και από διάφορους ναούς, ο κυριότερος λόγος που ήρθαν εδώ οι εικόνες ήταν για να σωθούν, γιατί προέρχονται από εκκλησίες και μοναστήρια ή που έχουν καταστραφεί ολοσχερώς από σεισμούς ή από πυρκαγιές ή από την εγκατάλειψη. Και να συντηρηθούν. Και οι περισσότερες εικόνες, η κατάστασή τους ήταν τέτοια που δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σαν αντικείμενο λατρείας. Ήταν ή μαυρισμένες ή κομματιασμένες κλπ. Και έτσι συγκεντρωθήκαν εδώ πέρα από ανθρώπους πολύ οραματιστές. Η συντήρηση έγινε στη Λευκάδα ή... Η συντήρηση έγινε, το μεγαλύτερο μέρος των εικόνων έχει συντηρηθεί σε 2 φάσεις. Η πρώτη είναι τη δεκαετία του 60 που συγκεντρωθήκαν εδώ οι εικόνες. Πολύ νωρίς. Ναι, αρκετά νωρίς. Και έγινε η πρώτη συντήρηση και μετά πέρασαν αρκετά. Να σας πω ότι η πρώτη συλλογή στεγάστηκε στο Ισόγειο. Από τη δεκαετία του 60 μέχρι και το 2000 υπήρχαν ορισμένες εικόνες από αυτές στο Ισόγειο. Μετά σκεφτήκαμε να κάνουμε μια αντιστροφή της χρήσης του κτηρίου, δηλαδή να ανεβεί η συλλογή στον όροφο και να κατεβεί η βιβλιοθήκη που ήταν στον όροφο, να κατεβεί στο Ισόγειο, και αυτό ήταν σωτήριο από πολλές απόψεις. Τότε λοιπόν, με αφορμή αυτή την αλλαγή, είχαμε την ευκαιρία να συντηρήσουμε περίπου διπλάσιες εικόνες από όσες είχαμε εκτεθειμένες στο Ισόγειο. Και η συντήρηση έγινε πάντα στη Λευκάδα, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω το δεύτερο μέρος που έγινε στις δικές μου μέρες, εκεί γύρω στο 2000, λίγο πριν, λίγο μετά, έγινε, στείναμε εργαστήριο εδώ
και γινόταν η συντήρησή τους από πολύ αξιόπιστους συντηρητές, από τον Σπύρο τον Βαρότση που ήταν συντηρητής στο Βυζαντινό Μουσείο και λοιπά και το Μιχαήλ Γκρασαράκη. Ήθελα να σας ρωτήσω, βοηθάει κάποιος ιδιώτης στο μουσείο ή το δημόσιο, με δεδομένο ότι δεν έχει και είσοδο? Δηλαδή... Έχουμε βάλει μια συμβολική είσοδο, αλλά τελικά πληρώνουν 1%, γιατί ο λόγος που αναγκαστήκαμε να βάλουμε μια είσοδο στοιχειώδη είναι για να μπορέσουμε να συντηρήσουμε και τα υπόλοιπα κοιμήλια. Δεν το πολύ καταφέρνουμε, γιατί πάντα οι άνθρωποι έτσι έχουν μια... Ίσως στην Ελλάδα δεν έχουν εξοικειωθεί οι άνθρωποι με τους χώρους τέχνης και αρνούνται να πληρώσουν έστω και ένα μικρό αντίτιμο. Και για μας η λογική μας είναι ότι από το να έρχεται ένας άνθρωπος από την άλλη άκρη και να μην μπαίνει στο μουσείο για να μην πληρώσει το 1,5 ή τα 2 ευρώ, προτιμούμε να τους βάζουμε δωρεάν, όταν βλέπουμε απροθυμία. Με αυτά τα λίγα χρήματα λοιπόν που εισπράττουμε, συν κάποιες μικρές επιχορηγήσεις που έχουμε γενικώς για τη βιβλιοθήκη, όχι για συντήρηση εικόνων, συν απειροελάχιστες δωρεές, προσπαθούμε και συντηρούμε ό,τι συντηρούμε. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε συντηρήσει το μεγαλύτερο μέρος και με ανθρώπους και με συντηρητές από τις Βυζαντινές, από τις εφορίες Βυζαντινών παλιότερα, και με ιδιώτες, αλλά με πολύ μικρές αποζημιώσεις. Φαντάζομαι. Πάντως, σαν δουλειά, από όσο ξέρω και από ό,τι βλέπω δηλαδή, είναι πολύ καλή. Τα κοιμήλια είναι πολύ αξιόλογα, έτσι κι αλλιώς. Και τα κοιμήλια είναι πολύ αξιόλογα, παρότι είναι νεότερα, βεβαίως δεν είναι πρωτοβυζαντινής εποχής, αλλά είναι σημαντικά για την περιοχή μας. Και όχι μόνο. Δείχνουν την ιστορία όλων αυτών των αιώνων. Και επιπλέον εδώ είναι σωστά τοποθετημένα, όσο σωστά μπορεί να γίνει σε ένα χώρο που προϋπήρχε. Όπως σας είπα, αυτό ήταν σπίτι και δεν ήταν κατασκευασμένο το κτίριο από την αρχή για μουσείο. Το σπίτι έγινε δωρεάν? Το σπίτι όχι, ήταν της οικογένειας Ζουλίνου, χτίστηκε από την οικογένεια Ζουλίνου στη τέλος του 19ου, αρχές του 20ου αιώνα. Σας παρακαλώ μη ζουμάρετε, γιατί αυτό υπάρχει ρητή απαγόρευση. Λοιπόν, αργότερα πωλήθηκε, τη δεκαετία του 20, πωλήθηκε στην Εθνική Τράπεζα. Στεγάστηκε στο ισόγειο η Εθνική Τράπεζα για πολλά χρόνια. Στην κατοχή ήταν διοικητήριο των κατακτητών, σαν το πιο ωραίο μεγάλο κτίριο, βέβαια. Κάποια στιγμή επίσης εδώ στεγάστηκε το Δημόσιο Ταμείο και η Τράπεζα Ελλάδος. Και μετά ξεκινήσαν προσπάθειες, μετά αγοράστηκε από το Ελληνικό Δημόσιο το 1955 και μετά από τις κρίσεις που σας προανέφερα, το Δημόσιο Ταμείο κλπ. Διάφοροι πολύ φωτισμένοι άνθρωποι προσπαθήσαν και πετύχανε να παραχωρηθεί για τη χρήση που έχει σήμερα. Και έχουμε μια επαόριστον παραχώρηση χρήσης. Καλό είναι αυτό. Και βιβλιοθήκη και μουσείο. Βεβαίως ο χώρος δεν μας επαρκεί πια, γιατί έχουμε ανοίξει πάρα πολλές δραστηριότητες και πολλά κοιμήλια. Και θα έχετε μαζέψει κι άλλα, υποθέτω, στις αποθήκες. Και μακάρι να γίνει και ένα συμπληρωματικό κτίριο, αλλά τώρα αυτό δεν είναι της παρούσης. Λοιπόν, δεν ξέρω εσείς αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Δεν έχω απορία, όχι. Άλλωστε φαίνεται το πόσο περιποιημένο το έχετε. Ναι, τώρα... με τις προθήκες, με τις εικόνες, είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Όταν κάναμε αυτή την αντιστροφή του χρήσης του χώρου, είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια καλή συντήρηση στο κτίριο. Για παράδειγμα, είναι σημαντικό κατά τη γνώμη μου το ότι αναδείχθηκε το παλιό πάτωμα. Είναι το πρώτο δάπεδο του σπιτιού, το οποίο ήταν καλυμμένο με διάφορα έτσι συνθετικά κλπ. Και είχαμε την ευκαιρία να αναδειχθεί και να συντηρηθεί και να έχει και αυτό τη σημασία του. Όσο για τις εικόνες, με αυτή την αντιστροφή επίσης είχαμε την αφορμή να βάλουμε πολλά συστήματα ασφαλείας, τόσο κλειστό κύκλωμα όσο και χρειάζονται αυτά, βέβαια. ασφαλείες και πολλά άλλα πράγματα, με τα οποία ελπίζουμε ότι είναι αρκετά... Η Λευκάδα, άλλωστε, από ό,τι διαπιστώσαμε και χτες, με την παρέα που έχουμε έρθει, έχει πολύ κόσμο. Ναι, το καλοκαίρι έχει πολύ κόσμο, το χειμώνα δεν είναι έτσι βέβαια, όπως σε όλες τις τουριστικές περιοχές. Παρ' όλα αυτά έχει μικρότερη αναλογία
τουριστών με μονίμους κατοίκους σε σχέση με τα υπόλοιπα, το Αιγαίο, ας πούμε. Βοηθάει η πρόσβαση. Ωραία. Ναι. Επίσης έχουμε λεζάντες δήλωσης που εξυπηρετούν για τους επισκέπτες και έχουμε και το κείμενο λίγα λόγια για το μουσείο που το έχουμε σε όλες τις γλώσσες, σε πολλές γλώσσες και εξυπηρετεί. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Ρούσου, για το χρόνο σας και για όλα αυτά που να είστε καλά. μου είπατε. Επειδή γραμμή και μια διατριβή μιας αρχαιολόγου. Λοιπόν, αντίγραφο σας έλεγα ότι αυτό είναι αντίγραφο, την πρωτότυπη την έχουμε στείλει σε μια σειρά από εκθέσεις στην Αμερική, πρώτα στη Νέα Υόρκη, μετά στο Λος Άντζελες, τώρα είναι στο Σικάγο κλπ. Είναι η κοίμηση του Οσίου Σάβα και είναι σαφής τα στοιχεία της κριτικής σχολής. Σαφή. Είναι η κοίμηση του Οσίου Σάβα ή κατά άλλους επιστήμονες του Εφραίμ του Σύρου, η κοίμηση του Εφραίμ του Σύρου. Εδώ είναι το δωμάτιο που έχει τις εικόνες του Χριστού. Αυτά τώρα είναι από όλους τους ναούς. Ναι, από όλους. Ναι, κάθε από αρκετούς εικόνα ναούς. έχει ό,τι στοιχείο διαθέτουμε, το έχει κάθε εικόνα. Μάλιστα. Και αυτή είναι η αίθουσα με την Παναγία, με τις εικόνες της Παναγίας. Να δείστε και αυτό να δείχνει. Δυο λόγια έτσι που είναι η συνταγή.